Γεια σας φίλες και φίλοι, τι κάνετε, πώς τα περνάτε? Εγώ είμαι καλά, είμαι χαρούμενος, φαίνεται στο πρόσωπό μου και είμαι χαρούμενος γιατί επιτέλους κατάφερα να κάνω αυτό το βίντεο που μου ζητάγατε όσο τίποτα άλλο. Επέστρεψαν τα πίνω και κρίνω. Πίνω και κρίνω. Πίνω και κρίνω. Πίνω και κρίνω. Εντάξει, μην το πάρετε και τις μετρητής, δεν ξέρω αν θα κάνω και συνέχεια πίνω και κρίνω. Όταν προκύπτει κάτι πολύ έντονο, κάτι πολύ χαρακτηριστικό όπως τα Όσκαρ, θα κάνω πίνω και κρίνω. Ειλικρινά δεν μου έχετε ζητήσει άλλο βίντεο τόσο πολύ όσο να κάνω πίνω και κρίνω για τα Όσκαρ. Οπότε είμαι και εγώ εδώ να εισακούσω τις επιθυμίες σας, αγαπητοί μου. Γεια σας. Να σας πω κάπου εδώ ότι τα φετινά Όσκαρ δεν είχαν παρουσιαστεί. Θα μπορούσαν κάλλιστα να έχουν φωνάξει εμένα. Δεν το έκαναν, κακό δικό τους. Γιατί τα πάντα τα έλεγαν αντί και παρουσιαστές αυτοί που έδιναν τα βραβεία. Άρα έδιναν να μην είχαν σπάσεις, είχαν να μην είχαν σκετσάκια και ήταν όλο ένα cringe. Αν ήμουν εγώ θα είχα κάνει πολύ καλύτερη δουλειά. Επίσης πήρε Όσκαρ η Lady Gaga για το Starry χαχαχαχαχαχαχα. Starry χαχαχαχαχαχα. Είμαστε μακριά απ' τα ριχάδα. Και έκανε και μια έτσι επική ερμηνεία live με τον Bradley τον Cooper. Ειλικρινά ήταν λες και τα είχαν. Πιστεύω από μέσα της Lady Gaga τώρα που χώρισε σκεφτόταν για την Ιρίνα Σάικ. Χώρισε απ' τη δικιά σου. Γιατί βαριέμαι. Για να της κλέψει τον Bradley τον Cooper. Επίσης όταν πήρε το Oscar τραγουδιού η Lady Gaga και κατέβηκε από τη σκηνή, ήταν πραγματικά εγώ. Mood. Δεν μπορεί να χαρακτηριστεί αλλιώς αυτό, ήταν mood. Και δεν μπορούμε να μην σχολιάσουμε τις 10 υποψηφιότητες του Γιώργου Λάνθιμου. Μπράβο Γιώργο, αν βλέπεις αυτό το βίντεο, πάρε με τηλέφωνο για την επόμενη σου ταινία. Εγώ εδώ είμαι διαθέσιμος. Η οποία όμως δεν πήρε και τα 10 βραβεία τα οποία ήταν υποψήφια. Και κατά τη διάρκεια της βραδιάς που έβλεπα τα Όσκαρ, μπορώ να πω ότι με εκνεύρισε λίγο αυτό. Έχασε η Ελλάδα μας το καλύτερο Όσκαρ μοντάζε. Το έχασα εγώ και ο Λάνθιμος από τα χέρια μου και ο Μαυροψαρίδης, πώς τον λέγανε. Και το πήρε το Bohemian Rhapsody πάλι. Άδικο. Με απογοήτευσε. Το χάσαμε, παιδιά. Το χάσαμε. Και με έκανε ίσως και έξαλλο. Χάσαμε κι άλλο Όσκαρ. Λίγη ντροπή. Πού είναι οι hooligans να τα σπάσουν όλα. Τελικά όμως πήρε ένα Όσκαρ η ευνοούμενη, αυτό του αλφα γυναικείου, και πιστεύω το χάρηκα λίγο. Πες το. Πες το. Ναι, νικήκαμε! Ένα Όσκαρ, δεν πειράζει, και ένα καλό είναι. Δεν ήμουνα στους Λάνθιμους hooligans, αλλά πιστεύω μετά από αυτό έγινα επίτιμο μέλος. Ας περάσουμε όμως στο πιο σημαντικό σημείο της βραδιάς. Αυτό για το οποίο μπήκατε σε αυτό το βίντεο. Το κόκκινο, το χαλί. Που ήταν μπορντό, αλλά το κόκκινο το χαλί. Πρώτη δεν θα μπορούσε να είναι άλλη από τη Lady Gaga, η οποία μάλλον παραψήθηκε στο Solarium. Δεν πήρε καλά tips από την Ήλια Λέια. Και ήταν εξαδέρφη του Τραμπ, είχε και αυτό το λευκό το μαλλί, ήταν ταιριαστή. Βγήκε λίγο πορτοκαλί, λες και ήταν τσίτο. Είχε το πορτοκαλί του τσίτο λότο. Εγώ προτιμώ τα δρακουλίνια. Αν είχε βγει δρακουλίνη, θα την προτιμούσα. Η Emma Stone είναι πραγματικά από τις αγαπημένες μου. Δεν θα φανεί βέβαια με αυτά που θα πω τώρα. Η Emma Stone μου θύμισε πολλά πράγματα τη βραδιά των Όσκαρ. Μου θύμισε και ρίθρα. Και άρχισα να κοιτάω γύρω μου, μην τυχόν επιτεθούν μέλισσες. Μετά που πέρασε λίγο η βραδιά, μου θύμιζε βάφλα. Η Stroop Waffle, αυτά τα ολλανδικά τα στρογγυλά. Και μου άνοιξε λίγο την όρεξη. Αλλά αυτό που μου θύμισε πιο πολύ η εμφάνιση της ήταν ψητή μπριζόλα στα κάρβουνα, αυτές τις διασταυρώσεις που έχουν τα κρέατα όταν ψήνονται. Θα κάνει σημάδια σχάρα. Πολύ ωραία. Γενικότερα πίναγα τη βραδιά των Όσκαρ. Η Εμίλια. Αλλά από ό,τι κρατήκαν έξω. Η καλύση της καρδιάς μας, η οποία είναι μελαχρινή, δεν ξέρω γιατί, αφού το ξανθό της πάει τόσο παραπάνω από ό,τι αυτό. Ντύθηκε χριστουγεννιάτικο δώρο που το τύλιξες έτσι στο πόδι λίγο. Γύρω, 5 λεπτά πριν αλλάξει ο χρόνος για να το δώσει στους αγαπημένους ανθρώπους. Δεν ξέρω. Η ξαδέρφη μου, η Μαρία η Μενούνος, το μαράκι της καρδιάς μας. Η Πελοποννήσια κόρη που παντρεύτηκε στους τόπους μας, τους ελληνικούς, φέτο το καλοκαίρι. Ήταν στα Όσκαρ. Ήτανε και το κόκκινο χαλί με το ABCD. E-F-G, H-I-J και λεμένο P. Η Μαρία η Μενούνος, η ξαδέρφη, στάβα και σε ιδιωτική συνομιλία στο FaceTime. Ήταν λίγο το φόρεμά της, λες και έπεσε 2 λίτρα χλωρίνη και ξέβαψε σε ένα σημείο. Θα μπορούσε βέβαια να είναι διαφήμιση Kleenex, επειδή είναι και κίτρινη και έπεσε και χλωρίνη, ότι ναι. Ο επόμενος είναι ο Spike Lee, ο οποίος Spike Lee είναι σκηνοθέτης και μπορώ να πω ότι με τρόμαξε. Με τρόμαξε γιατί όλο αυτό μου θύμισε εμένα Illuminati. Το mauve θέλετε, που είναι έτσι ηλουμινάτικο χρώμα. Οι πυραμιδούλες που είχε στο κεφάλι
κεφάλι και στο πέτο, ή το σύμβολο εδώ πέρα των Ιλουμινάτιδων. Το μάτι, ξέρω εγώ, με το τέτοιο και το τέτοιο και το τέτοιο. Και είχε και ματάκι στο χέρι να μην τον ματιάσουν. Περίεργο και τρομακτικό. Ειδικά μετά την εμπειρία μου με τους Ιλουμινάτι, τους έχω πάρει με κακό μάτι. Τους φοβάμαι. Αν και πλέον ίσως ανήκω και σε αυτούς. Η Τζέμα Τσαν ντύθηκε αερόστατο. Η παπλωματοθήκη κουβερλή που μπορεί να είχε κάποιος γονιός σας στο υπνοδωμάτιο το 90. Ξέρω, άμα της άρεσε της ίδιας, περιορέξεως σε αερόστατο. Ο Jason Momoa. Για αρχή μου θύμισε ροζ τσόχα και σκέφτηκα, έχω καιρό να παίξω πόκερ. Μήπως να παίξω πόκερ, που δεν είναι καλό. Δίπλα με τη γυναίκα του μου θύμισαν ζευγάρι που πάει στο πρόμ. Μετά όμως είδα ότι στο χέρι του είχε κοκαλάκι. Μη δίνεις το Όσκαρ, βρε συνάδελφε Jason Momoa, με το κοκαλάκι. Είναι λίγο ασέφι. Δεν μπορείς να πιάσεις τα μαλλιά σου, να κάνεις μια κοτσιδούλα. Συνεχίζουμε θεματικά με την Amy Adams. Πριν βλέπαμε τον Aquaman, τώρα βλέπουμε την Aquawoman. Εμένα όλο αυτό μου θύμισε κάτι μεταξύ Γοργόνας ή Wonder Woman. Ή να της έβγαζα μια καινούρια ταινία. Η Aqua Wonder Woman. Η Diane Warren, επειδή μάλλον δεν είχαν άλλους διάσημους, την έδειχνε επί 15 λεπτά. Την έδειξε τόση πολλή ώρα που κατευθείαν μπήκα να γκουγκλάρω ποια είναι. Δεν έχω καταλάβει ακόμα ποια είναι. Εμένα μου θύμισε την Kris Jenner, αλλά από τα τούρμενα. Η Jenny from the Plot. Γέραστη, αγέροχη, αδαμάντινη. Πήγε στην δισκοτέκ Μπαρμπαρέλα που λέει τη Jennifer Lopez, επειδή εγώ τα έμαθα. Πήρε τις δισκομπάλες που είχαν κρεμασμένες, τις έσπασε. Τσάκα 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 τσάκα. Μετά πήρε όλα τα κομματάκια και τα ένωσε με ούχου και έβγαλε αυτό το φόρεμα. DIY Queen. Η Brie Larson έχει ως αγαπημένη της ταινία τον Άρχοντα των Δαχτυλιδιών. Από ό,τι έμαθα. Αλλά έπρεπε να πάει και στα Όσκαρ. Άρα δεν μπορούσε να πάει ντυμένη Legolas. Λέει, αφού η αγαπημένη μου ταινία είναι ο Άρχοντας των Δαχτυλιδιών, θα ντυθώ Μιθρίλ του Φρόντο. Έβγαλε και μπούτι. Casey Musgraves. Προφορά έχω. Είναι country τραγουδίστρια. Στα δικά μας ελληνικά δεδομένα λαϊκή τραγουδίστρια. Έκανε κάτι που δεν μου πολύ άρεσε. Η Ελλάδα, αυτή η χώρα μας, μπορεί να μην έχει τα δισεκατομμύρια που έχει η Αμερική, αλλά έχει ντόπιους stars. Ένας από τους δικούς μας ντόπιους stars είναι η μικρή Ολλανδέζα. Πήγε στα Manda Awards το 2018 καλεσμένη και είχε ντυθεί μπομπονιέρα. Και πάει τώρα η Casey Musgraves που δεν την ξέρει ότι η μανούλα της και μου δίνεται μπομπονιέρα στα Όσκαρ 8 μήνες μετά. Και ούτε ένα credit στη μικρή Ολλανδέζα. Είμαι έξαλλος για τη φίλη μου μικρή Ολλανδέζα. Έρχονται οι ξένοι και μας παίρνουν τις μπομπονιέρες. Η Σάρα Πόλσον, η κακομοίρα. Είναι η κακομοιρούλα, λες και πήρανε μια φούστα και θέλανε να τη βάλουν από το λαιμό και βάζοντάς την από το λαιμό κόλλησε. Σχίστηκε κιόλας λίγο στο κάτω μέρο. Λες και έχει φορέσει φούστα στο λαιμό και κάτω. Κρίμα. Η επόμενη, συγγνώμη, πρέπει να διαβάσω το όνομά της γιατί είναι δύσκολο. Ανάτε Σάμι Καρίμ. Καθότανε πρώτη σειρά μαζί με τον άντρα της που θα έπαιρνε και το Όσκαρ. Και πιστεύω όταν πέρναγε το πλάνο η κάμερα, όλες σταμάταναν πάνω. Γιατί είχε ντυθεί ο ωκεανός. Κάποια στιγμή νόμιζα ότι βλέπω ένα λευκό καρχαρία. Και λέω είμαι καλά, είμαι εντάξει, βλέπω καλά. Συμβαίνει κάτι επειδή έχει πάει 6 ώρα το πρωί και ακόμα βλέπω τα Όσκαρ. Η Glenn Close ντύθηκε Όσκαρ για να το πάρει κιόλας και να πει ήρθα έτοιμη, δώστε μου αυτό που είμαι. Ένα Όσκαρ δηλαδή αγαλματάκι. Αλλά τελικά της βγήκε από δεξιά η πρωταγωνίστρια του Λάνθιμου και της πήρε το Όσκαρ. Και τώρα να έχεις ντυθεί Όσκαρ, να περιμένεις ότι θα πάρεις το Όσκαρ, να περιμένουν όλοι ότι θα πάρεις το Όσκαρ και να μην το παίρνει. Αλλά δεν πειράζει, πήρε Όσκαρ η ταινία του Λάνθιμου. Σε ευχαριστούμε Glenn Close. Ο Φαρέλ που όσο και αν δεν του φαίνεται είναι 50 χρονών, μπορεί και παραπάνω πλέον, κατάφερε η κοπέλα που είναι δίπλα του, που είναι 27 χρονών, να μοιάζει με μαμά. Και τον πήρα από το χέρι επειδή η Νταντά είχε πάει εκδρομή στη Χαλκιδική, γιατί σαν τη Χαλκιδική δεν έχει και δεν είχε που να τον αφήσει. Και τον πήρα από το χέρι με τη βαρμουδίτσα του και τον πήγε. Η Rachel Weisz, και αυτή η πρωταγωνίστρια του Λάνθιμου, συζητώντας το τι θέλει να ντυθεί, είπε κόκκινο. Δεν ήταν κόκκινο. Οπότε πήραν το Baby One More Time της Britney Spears. Πήραν το American Horror Story Apocalypse. Πήραν το αίμα 20 Παρθένων. Και τις έφτιαξαν αυτό το φόρεμα. Επειδή εγώ τα έμαθα από μέσα, η Δανάη Γκουρίρα όταν πήγε να δοκιμάσει φορέματα και τέτοια πίναγε. Οπότε είχαν εκεί κάτι Ferrero Rocher και το ανοίγει και βλέπει το χαρτάκι του Ferrero Rocher. Και λέει αυτό θέλω να με ντύσετε. Το χαρτάκι του Ferrero Rocher το λίγο τσαλακωμένο. Μας κακομαθαίνετε κυρία Δανάη, μας κακομαθαίνετε κυρία Πρέσβυρα. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα φίλες και φίλοι, ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να απολαύσατε τα Όσκαρ μέσα από τα μάτια μου. Αν τα απολαύσατε κάντε ένα like σε αυτό το βίντεο, subscribe στο κανάλι μου και φυσικά το καμπανάκι, γιατί άμα βγαίνουν τέτοια άκυρο βίντεο, άκυρες μέρες, πώς θα το μαθαίνετε εσείς? Να, βγήκε ένα πίνο και κρίνο μετά από τόσο καιρό. Πώς θα το μαθαίνατε αν δεν είχατε πατήσει το καμπανάκι? Ή αν δεν με ακολουθείτε σε όλα μου τα social media τα οποία θα είναι κάτω στην περιγραφή. Λέω εγώ τώρα. Τέλος πάντων, ήμουν ένας επώνυμος αλκοολικός. Εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο φίλου μου. Μέχρι τότε να περνάτε τέλεια και bye!
στα βραβεία. Να μην με καλεί ούτε η Ακαδημία στα Όσκαρ. Απαράδεκτο. Απαράδεκτο.